Γεια σου Νολ! Γεια σου. Hey my friend! Okay, now give the other one. Λοιπόν, εδώ είμαστε, Ζανό 50DS, μπροστινή καμπίνα. Διπλοκρέβατο, φωτάκια, Μεγάλη φάση. ηχιάκια, καθρέφτης. Εδώ οι κυρίες να κάνουν τα σχετικά τους. Μάλιστα. Το μπουντοάρ, ο αδερφός μου, ο Κυριάκος, ο Γράμψας. Ο αδερφός του υποφαινόμενος. Τραπεζαρία μας, κουζινούλα μας, όργανα πλεύσης, το γραφείο του καπετάνιου, του καπετάν Κυριάκου, άλλη κρεβατοκάμαρα για το πλήρωμα, διπλά τριπλά κρεβάτια για ό,τι ήθελε προκύψει, η τουαλέτα μας, το μπάνιο μας, όλα σύγχρονα, κουζίνα, ψυγεία, καταψύχτες, άλλη κρεβατοκάμαρα θερμόμετρα, μανόμετρα κτλ. Και ο καπτάν Κυριάκος. Κυριάκο, πες μου τι μοντέλο είναι. Του 2011. 2011. Πόσα πόδια? 50. 50 πόδια. Τα αστέρια μας. Βοηθητική πλεύση. Με τηλεκοντρόλ όλα, Όλα με τηλεκοντρόλ, όλα ηλεκτρικά δηλαδή, δεν χειρίζεσαι τίποτα με το χέρι. Πήγε σε μια βόλτα καπετάνισα να δεις μέσα εδώ τα πράγματα. Έτσι, σου λέω. Για βγάλε εδώ τον Κυριάκο τώρα και άσε τα... Έβγαλε τα πάντα. Εμένα, ναι, μαζί με τον Ιάκο. Αναγία μου. Έλα. Κατεβείτε στο προγκυπάτο. Κατεβείτε στο προγκυπάτο του Γράμψα.
Τι λες? Καπετάνιο, θέλεις ένα ναύτη ακόμα? Μάλλον θα στην κλέψω για ναύτη. Να την πάρεις, εγώ ναύκληρος. Λοιπόν, να σου πω αυτό που έλεγε αυτή η καμπίνα που Εδώ είσαι κλείδα, έτσι. Το πλάνο σου. Αλέξη! Αλέξη, κάνε μου χαμόγελο! Για 4. 2 μπροστά και 2 πίσω. Το τρίτο μπαγκάζια, 2 σκύπερ και φύγανε. Το άλλο είναι για να βγουν 10 άτομα και να κάνουν άλλες. κουζίνα, ναι. Περίμενε. Είναι άδειο. Το γεμίσουμε. Θα το γεμίσουμε. Γεια σου ρε καπετάνιο, γι' αυτό με πλάνεψε. Αυτά, ρε καπετάνισσα. Ποιος παίρνει το ξέρω. Λοιπόν, εντάξει, είναι ανοιχτός. Δεν είναι γιατί το βλέπω που είναι. Να μην σου πω το μπορντό. Το μπορντό είναι στο ίδιο στυλ, όχι. Το Αντώνη αυτό. Δεν βολεύει καθόλου το μεταξύ, για ρε παιδί μου παίρνουν εδώ. Ναι. Μια χαρά καλυμμένη, αυτά ανοίγουν τα τραπέζια εδώ. Ναι.